Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Παρασκευή 10 Μαΐου του 2024. Η αγνωμοσύνη δεν είναι καλό πράγμα. Παρέλειψα λοιπόν να απευθύνω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους τους φίλους. Ξέρω δεν είναι όλοι φίλοι, κάποιοι κάνουν άλλη δουλειά, αλλά η συντριπτική πλειονότητα είναι φίλοι που έκαναν αυτό το κανάλι να ξεπεράσει τις 150.000 ακολούθους. Νομίζω ότι οφείλεται, εντάξει, δουλεύουμε και εμείς σκληρά και δεν είμαι μόνο εγώ, υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που δουλεύουν, που κάνουν και τις επιλογές και των άλλων βίντεο, εκτός από τις δικές μας παραγωγές εδώ. Εντάξει, και η αφεντιά μου κάνω ό,τι μπορώ, προσπαθούμε να κρατήσουμε ένα επίπεδο, να είμαστε συνεπείς, να μην παρασυρώμαστε σε γενικός και ειδικός σε εύκολες εκτιμήσεις. Έχουμε κάνει και λάθη και λάθος εκτιμήσεις, ξέρετε, μόνο ο ακίνητος και αυτοί που είναι στα μνήματα δεν κάνουν λάθη. Κάναμε και λάθη, λάθος εκτιμήσεις, γιατί ξέρετε δεδομένα αξιολογούμε. Εν πάση περιπτώσει, αυτό όμως που διεκδικούμε και δεν δεχόμαστε πραγματικά εδώ καμία έκπτωση, είναι ότι οι προθέσεις μας είναι πεντακάθαρες, ότι δεν μας έχει παρασύρει, αυτό το κερδίσαμε πριν κάνουμε το κανάλι, από την ενασχόλησή μου με τα θέματα τα υπηρεσιακά. Είχα κατορθώσει πραγματικά αυτό, ναι, οφείλω, δικαιούμαι να το υπερηφανευτώ, ότι όταν κρίνουμε ζητήματα που σχετίζονται με την εθνική ασφάλεια, με την εθνική άμυνα, με τους εθνικούς κινδύνους, μπαίνουν στην άκρη τα όποια ιδεολογικά, τα όποια στερεότυπα ή κολλήματα έχουμε, αυτά πάνε στην άκρη. Και προσπαθούμε με ψύχρεμο νου να αξιολογήσουμε τα πράγματα. Νομίζω ότι αυτό το πετύχαμε. Δεν μας παρέσυρε καμία συμπάθεια, καμία φιλία. Ένας μοναδικός στόχος ήταν η αλήθεια, η δίκαιη παρουσίαση των πραγμάτων και εδώ πρέπει να το ομολογήσω και το εθνικό συμφέρον. Δηλαδή μπαίνει πάντα σε ό,τι κάνουμε και το εθνικό συμφέρον. Και όλο αυτό μπορώ να πω ότι αποτέλεσε και το όπλο μας. Εμείς δεν έχουμε κυκλώματα να μας υποστηρίζουν, έτσι, ξεκάθαρα πράγματα, για να φτάσουμε στις 150.000 ακολούθους. Για άλλη μια φορά ένα μεγάλο ευχαριστώ. Πραγματικά είναι συγκινητικό. Πριν από λίγο με πήρε ένας άνθρωπος από τη Σουηδία και μου είπε, είσαι η παρέα μου, εσένα, μεγάλος άνθρωπος, συνταξιούχος, με σένα μαθαίνουμε πράγματα, είμαστε και κοντά στην Ελλάδα και κοντά στις εστίες που υπάρχουν γύρω μας και σε όλο τον κόσμο. Εντάξει, τι να σας πω τώρα, άνθρωποι από κάθε μέρος της γης μας στέλνουν μηνύματα. Ευχαριστούμε λοιπόν όλους αυτούς τους ανθρώπους, ευχαριστούμε τους ανθρώπους που μας βοηθούν και με τους τρόπους που αναφέρονται παρακάτω, οικονομικά κάνουν κάποιες χορηγίες. Σας ευχαριστούμε όλους. Θα προσπαθήσουμε και το επόμενο διάστημα να είμαστε συνεπείς. Το έχω ξαναπεί, επειδή τα ακίνητα έχουν φτάσει όχι στο Θεό, έχουν εκτοξευτεί, ακόμα είμαστε σε διαδικασία έρευνας ενός τηλεθαλάμου στούντιο, ας το πούμε. Μας αξίζει, πιστεύω, θα το πετύχουμε, αλλά μέχρι στιγμής δεν έχουμε βρει το χώρο. Έχω βρει τον τεχνικό, έχω ζητήσει μελέτη, όλα είναι έτοιμα, όμως πριν πάμε στο στούντιο θα έχουμε μία σύγχρονη και πραγματικά πολύ λειτουργική ιστοσελίδα. Θα αλλάξει δηλαδή το Infognomen πολιτικά, θα γίνει πολύ πιο λειτουργική, πολύ πιο χρηστική και στους υπολογιστές και στα τάμπλετ και στα κινητά, στα έξυπνα κινητά. Αυτό κατά πάσα πιθανότητα θα το δούμε τις επόμενες εβδομάδες ή και μέρες, την ιστοσελίδα. Για το στούντιο, για τον τηλεθάλαμο εργαζόμαστε. Λοιπόν, αυτά για το κανάλι μας. Για άλλη μια φορά ευχαριστούμε.
Μας βοηθάτε είπαμε με το μου αρέσει, κάνοντας σχόλια. Όπως είπαμε, δεν μπορούμε όλα τα σχόλια να τα απαντάμε. Σήμερα θα απαντήσω σε 2 φίλους του καναλιού. Και όσοι θέλετε να βοηθήσετε και με άλλους 2 τρόπους οικονομικά, υπάρχουν παρακάτω 2 τρόποι, μπορείτε να το κάνετε. 2 φίλοι του καναλιού. Ο ένας, ή εγώ δεν το είπα σωστά ή ο ίδιος δεν κατάλαβε σωστά. Εχθές είπα ότι έκανε ο Ράμα ένα διαφημιστικό όπου δείχνει με έναν προπαγανδιστικό τρόπο την Ακρόπολη, θέλοντας να δείξει, να συνδέσει την πραγματικά απίστευτη συμβολή των Ελλήνων Αρβανιτών στην απελευθέρωση της χώρας, την Επανάσταση, απίστευτη, τι να πω τώρα, να τη συνδέσει με τον αλβανικό παράγοντα. Καμία σχέση. Εντάξει, αυτό είπα ή αυτό ήθελα να πω. Δεν αμφισβήτησα ποτέ τη συμβολή, την καθοριστική συμβολή των Αρβανιτών στην Ελληνική Επανάσταση. Εκτός αυτό, εγώ δεν έκρυψα ποτέ, δεν ξέρω αν το είπα εδώ. Το είπα και στο Σαχίνι. Μια φορά το είπα και στον Αντένα, στο Χατζηνικολάου, στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων και κόντεψε να πέσει από την καρέκλα του. Είπα, η Ελλάδα για λόγους πολιτικούς και εθνικούς συμφέροντος πρέπει να επιδιώξει με την Αλβανία και τον αλβανικό παράγοντα και τους Αλβανούς των Σκοπίων, με τους οποίους είχαμε άριστη σχέση μέχρι τον Κοτζιά, άριστη σχέση είχαμε, να έχουμε στη χειρότερη περίπτωση καλές σχέσεις και στην καλύτερη στρατηγική σχέση. Αυτή είναι η άποψή μου και παραμένει. Και ακόμα, εάν αυτό το πράγμα που λέγεται Ευρωπαϊκή Ένωση δεν προχωρήσει, είπα να σκεφτούμε, αν ο κόσμος πάει σε άλλους μετασχηματισμούς, να κάνουμε μια συνομοσπονδία, η Ιταλία, η Αλβανία και η Ελλάδα. Δηλαδή 3 εθνικά κράτη, αλλά να ενωθούν ως συνομοσπονδία, θα γίνουμε μια πανίσχυρη δύναμη στην περιοχή. Διαφορές έχουμε ασφαλώς και εθνικού χαρακτήρα και θρησκευτικού χαρακτήρα. Αυτά ξεπερνιούνται. Εάν το κοινό συμφέρον πριτανεύει, ξεπερνιούνται. Ποιο είναι το κοινό συμφέρον? Η Αλβανία έχει κρίσιμη γεωγραφική περιοχή. Ιταλία, Αλβανία και Ελλάδα ελέγχουμε την Αδριατική, την είσοδο και την έξοδο. Ελέγχουμε τη Μεσόγειο. Η Ιταλία δεν βγήκε στην τύχη το Mare Nostrum. Είναι μια ναυτική δύναμη. Πόσοι ξέρουμε ότι έχει, νομίζω, οι 2 αεροπλανοφόρα. Έχει καθέτο απογειώσεως εδώ και καιρό. Έχει F-35 εδώ και καιρό. Είναι μια μεγάλη δύναμη. Ασχέτως τι θεωρούμε εμείς ότι επειδή τους νικήσαμε το 40 ότι δεν. Όχι. Άρα Ελλάδα, Ιταλία και Αλβανία θα μπορούσαμε να γίνουμε ως συνομοσπονδία, αν τα βρίσκαμε, αν βρίσκαμε κοινό συμφέρον, εγώ πιστεύω ότι υπάρχει, θα είμαστε εμείς οι κυρίαρχοι στην περιοχή και δεν θα μπορούσε καμία μεγάλη δύναμη να παίρνει τον έναν από εδώ, τον άλλον από εκεί και να μας στρέφει τον ένα στον άλλον, όπως κάνει η Τουρκία που στρέφει το Ράμα εναντίον της Ελλάδας. Αυτή είναι η άποψή μου. Δεν πιστεύω ότι, επειδή έχω πάει στην Αλβανία, δεν έχω πάει σε όλη την Αλβανία, πήγα στο Αργυρόκαστρο 2 φορές, οι άνθρωποι, και έχω τον τρόπο να, εντάξει δεν είμαι παντογλώσσης, αλλά έχω τον τρόπο να αντιλαμβάνομαι πού το πάνε οι άνθρωποι. Πάνω από τους 9 στους 10, επαναλαμβάνω, οι Αλβανοί του Αργυροκάστρου, μίλησα με πάνω από 50 άτομα. Και πλούσιους και μεσαία τάξη και φτωχούς. Πάνω από 50 και αγρότες και κτηνοτρόφους. Πάνω από 90%, 9 στους 10, έχουν φιλικά αισθήματα για τους Έλληνες και για την Ελλάδα. Τώρα προβλήματα μπορεί να υπάρχουν. Κάτι να ανακύπτει, να πάρουν μια θέση εναντίον της Ελλάδας. Δεν είμαι αυτό. Εντάξει, επαναλαμβάνω, το είδα. Άρα τι σημαίνει αυτό? Ότι μπορεί να υπάρχουν κάποια προβλήματα, αυτά μπορούν να ξεπεραστούν. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι η Ελλάδα θα πρέπει να κάνει τα κέφια του Ράμα ή η Ελλάδα δεν πρέπει να διεκδικήσει την πλήρη προστασία των δικαιωμάτων των Ελλήνων της Βορείου Ηπείρου. Δεν είναι αυτή μια πολιτική που στρέφεται εναντίον της Αλβανίας, είναι μια πολιτική που επιβάλλεται να κάνει η Ελλάδα για να υπερασπιστεί τους Έλληνες που βρίσκονται στην Αλβανία, που για διάφορους ιστορικούς λόγους έμειναν ακρεφνώς ελληνικές περιοχές στα σύνορα της Αλβανίας. Ας τις κρατήσει, δεν λέω να, αλλά
να δείξει σεβασμό στις περιουσίες αλλά και στους ανθρώπους, στα δικαιώματα των ανθρώπων που είναι εκεί. Αυτό να το κλείσουμε. Τώρα ένας άλλος λέει, διαγράψτε με, λέει, από το συμμετέχω γιατί παίρνετε θέση κατά το Ισραήλ. Καταρχάς δεν υπάρχει κάποια κοινή γραμμή. Η πρωτοβουλία, αυτή η Επιτροπή για την Εθνική Άμυνα και την Κύπρο, για την Εθνική Κυριαρχία και την Κύπρο, δεν έχει καθίσει κάτω να... Όλα αυτά θα προκύψουν στο μέλλον. Ό,τι θέλει ο πολύς κόσμος, αυτό θα γίνει. Δεν υπάρχουν ούτε σοφοί ούτε αρχηγοί. Τώρα, δεν ξέρω τι εννοούσε. Η θέση μου για το Ισραήλ είναι η εξής και την ξαναλέω. Η Ελλάδα έχει αναπτύξει τη σχέση της με το Ισραήλ βασικά σε δύο τομείς. Ο ένας είναι στρατιωτική συνεργασία. Δεν ξέρω σε πόσο βάθος, αλλά υπάρχουν τρία πράγματα που κάναμε. Πρώτον, δώσαμε την αεροπορική βάση της Καλαμάτας σε Ισραηλινή εταιρεία για να εκπαιδεύει τους Έλληνες πιλότους και ξένους πιθανόν. Δεύτερον, πήραμε 2 οπλικά συστήματα, δεν χρειάζεται να τα πούμε, που είναι κρίσιμα για την άμυνα των νησιών μας και του Εύρου. Αυτά λοιπόν, σε συνδυασμό με τις τριμερείς που κάναμε Ελλάδα, Κύπρος, Ισραήλ, για μια σειρά από ζητήματα με κύριο τα ενεργειακά της Ανατολικής Μεσογείου, είναι 2 κινήσεις που έκανε η Ελλάδα, οι οποίες εκ των πραγμάτων επηρεάζουν και την εξωτερική μας πολιτική. Ακόμα και τον τρόπο που αντιμετωπίζουμε αυτά που συμβαίνουν στη Γάζα. Πάμε τώρα στο επίδικο, στη Γάζα. Στη Γάζα, εγώ δεν πιστεύω ότι υπάρχει άνθρωπος, όσο και να δικαιολογούν την οργή των Παλαιστινίων που ήταν σε ένα apartheid πόσα χρόνια και ότι είχε προηγηθεί. Δεν υπάρχει ένας άνθρωπος κανονικός, λογικός, που δικαιολογεί την εισβολή της Χαμάς στο Ισραήλ. Υπάρχουν ορισμένοι που λένε είναι κατεχόμενα και εκείνα τα εδάφη, έχει δικαίωμα. Όποιος κρατάει όπλο πολεμάει εναντίον αυτού που κρατάει όπλο. Δεν βιάζει γυναίκες, δεν σκοτώνει παιδιά, δεν παίρνει ομήρους, γριές. Αυτά είναι πράγματα έξω από τη λογική και έξω και από το διεθνές δίκαιο, έτσι. Άρα η εισβολή της Χαμάς απολύτως καταδικαστέα, ασχέτως του τι έχουμε συμφωνήσει εμείς με το Ισραήλ ή όχι. Πάμε τώρα, υπάρχει και ένα άλλο θέμα. Υπάρχει το θέμα των παράνομων οικισμών, του επικισμού των κατεχομένων στη Δυτική Όχθη, που αυτοί οι επικισμοί έγιναν πριν το έγκλημα της Χαμάς της 7ης Οκτωβρίου. Εκεί λοιπόν η Ελλάδα πρέπει να σταθμίσει, έρχεται να σταθμίσει τις συμφωνίες που έκανε με το Ισραήλ και για το εθνικό μας συμφέρον, όχι το συμφέρον του Ισραήλ, αλλά και το παράνομο των επικισμών, διότι αντίστοιχους επικισμούς κάνει και ο Ερντογάν στην Κύπρο, και αν δεν καταδικάσουμε εκείνους τους οικισμούς, δεν έχουμε αξιοπιστία ως χώρα να καταδικάσουμε τους επικισμούς που κάνει ο Ερντογάν στην Κύπρο. Εδώ λοιπόν προέχει το εθνικό συμφέρον και το επικαλούμαστε. Για να προστατέψουμε τα εθνικά μας συμφέροντα, καταδικάζουμε τους παράνομους οικισμούς. Αυτή είναι κανονική πολιτική. Και να σας πω κάτι. Όποιος και να είναι ο απέναντι, είτε είναι ισχυρός ή πανίσχυρος ή μεγάλη δύναμη, όταν επικαλεί σε εθνικό συμφέρον, όλοι δείχνουν κατανόηση. Όσο και αν τους δυσαρεστεί αυτό. Εντάξει, πάμε και τελειώσαμε και με αυτό. Πάμε τώρα στη Γάζα. Στη Γάζα, όπως είπα για τη Χαμάς, πολεμάμε όποιον έχει όπλο. Έτσι, η Χαμάς έπρεπε να πολεμήσει όποιον έχει όπλο. Αν είπε ότι θέλει να κάνει αντίσταση, το ίδιο σημαίνει και με το Ισραήλ. Λέει ένας, αυτός που είπε, που διαγράψτε με από το συμμετέχω. Μπορείς να αυτοδιαγραφείς νομίζω ή στείλε ένα μήνυμα στο συμμετέχω. Τώρα, λέει, ή αυτός ή κάποιος άλλος, δεν ξέρω ποιος λέει, αφού ξέρεις, λέει, ο ίδιος αυτός. Λέει, στα νοσοκομεία πηγαίνουν οι άνοπλοι της Χαμάς. Άρα γι' αυτό γκρεμίζουν τα νοσοκομεία. Ακούστε. Είναι έγκλημα πολέμου όποιος πολεμάει, είτε είναι κράτος είτε είναι οργάνωση, εάν χρησιμοποιεί τους αμάχους ως ασπίδα, διαπράττει έγκλημα πολέμου. Αλλά και ο άλλος
ο οποίος στην προσπάθειά του να εξοντώσει ενόπλους σκοτώνει αμάχους, είναι και αυτό έγκλημα πολέμου. Παιδιά, εντάξει, αυτά είναι το διεθνές δίκαιο. Τι να κάνουμε δηλαδή, να καταπιούμε το διεθνές δίκαιο? Δεν γίνεται. Αυτό λέει το διεθνές δίκαιο. Με αυτή τη λογική, εάν είναι κρυμμένοι οι ένοπλοι της Χαμάς στα 2,5 εκατομμύρια Παλαιστίνιους, να σκοτώσουμε και τον τελευταίο Παλαιστίνιο για να εξοντώσουμε και τον τελευταίο της Χαμάς. Δεν γίνονται, δεν υπάρχουν αυτά τα πράγματα στην ανθρωπότητα. Δεν υπάρχουν τα πράγματα αυτά στην ανθρωπότητα. Άρα, ό,τι παραβιάζει το διεθνές δίκαιο, όπως κάναμε και στην Ουκρανία, έτσι κάναμε και, όπως κάνουμε στην Κύπρο, έτσι κάναμε και στο Ισραήλ. Ό,τι παραβιάζει το διεθνές δίκαιο, η Ελλάδα, αφού ακολουθεί μια πολιτική αρχών, θα πρέπει να το παραβιάζει. Επαναλαμβάνω, ο τόνος και ο τρόπος εξαρτάται και από το εθνικό μας συμφέρον, το οποίο εθνικό συμφέρον και αυτό εξαρτάται από τις συμφωνίες που κάναμε με το Ισραήλ. Αυτά ξεκάθαρα πράγματα. Μην ψάχνετε να βρείτε τίποτα από πίσω. Και εδώ είπα προχτές, την προχθεσινή εκπομπή, ότι όποιος επιτίθεται σε έναν άνθρωπο που είναι από το Ισραήλ, που δεν ξέρει, μπορεί αυτός ο άνθρωπος να είναι πιο σκληρός επικριτής σε αυτές τις πολιτικές εναντίον των Παλαιστινίων, ή έχει μια εταιρεία εδώ πέρα, ένα εργοστάσιο. Όποιος επιτίθεται δεν κάνει, πέραν του ότι αυτό είναι απαράδεκτο, δεν κάνει κακό και, και στα εθνικά μας συμφέροντα. Πλήττει τα εθνικά συμφέροντα της χώρας. Για να μην πω ότι αυτοί που επιτίθενται σε τέτοιους στόχους, άμα ψάξεις από πίσω, μπορεί να βρεις πράγματα που ούτε μπορείς να φανταστείς. Λοιπόν, αυτά ως εισαγωγή. Ξαναλέω, ευχαριστώ τους φίλους που έκαναν το κανάλι μας μεγάλο. Αυτό είναι και μια ευθύνη για μας, να συνεχίσουμε στον ίδιο δρόμο, χωρίς να προδώσουμε την εμπιστοσύνη των ανθρώπων. Και να πω και άλλη μια φορά για το συμμετέχω, ένας φίλος από την Αυστραλία, ο Γάμα Σίγμα, όλοι γράφουν με το όνομά τους. Καμία οικονομική στήριξη στο συμμετέχω δεν γίνεται δεκτή αν δεν είναι επώνυμη. Όλα είναι επώνυμα. Έστειλε ένας 300 ευρώ, μας τα έστειλε σε εμάς, εδώ δεν μπορούσε να τα στείλει, εμείς τα στείλαμε σήμερα στο συμμετέχω. Έχουν φτάσει στις 15.000 ακριβώς σε μία εβδομάδα. Οι 15-16.000 οι δωρεές, η στήριξη των ανθρώπων. Έβαλε ένας 1.200 ευρώ, ένας άλλος 1.000, αλλά όλα τα άλλα είναι 10 ευρώ, 15 ευρώ, 20 ευρώ. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι οι πολίτες δεν έχουν παραιτηθεί. Θέλουν να δημιουργήσουν την ελπίδα. Τώρα, για αυτούς που λένε ότι θέλω ηγεσία και τα λοιπά και θέλω να μπει ένας μπροστάρης και τα λοιπά, το έχω εξηγήσει 500 φορές. Τι να κάνουμε, δεν τα πιστεύουμε όλοι όλα. Εγώ δεν πιστεύω στους ηγέτες, εγώ πιστεύω στην εναλλασσόμενη ενιαύσεως θητεία, ετήσια, ακόμα και με κλήρωση. Σημασία έχει το σύστημα που θα φτιαχτεί μια κίνηση πολιτών να είναι τέτοιο που να μην επηρεάζεται ούτε από τους ηγέτες, ασφαλώς τα πρόσωπα παίζουν κάποιο ρόλο, αλλά να μην γκρεμόμαστε από τους ηγέτες, διότι αν σε προδώσει ο ηγέτης, προδόθηκε όλο το σύστημα. Όχι τέτοια πράγματα. Όχι. Όχι. Αυτοί που επιβολεύονται την πρόοδο της Ελλάδας και των Ελλήνων θα έχουν να κάνουν με όλους εμάς και όχι με έναν. Όχι. Αυτό το δοκιμάσαμε και γι' αυτό η Ελλάδα και ο ελληνισμός βρίσκεται στη διαδικασία της συρρίκνωσης. Ακριβώς αυτή η συνταγή μας κατέστρεψε, αυτή η συνταγή πρέπει να βγει από το τραπέζι. Δεν λέω ότι έχουμε τη λύση και δεν λέω ότι είναι κάτι εύκολο. Πάντως σε αυτήν τη γραμμή προχωράμε. Λοιπόν, αυτά, να πάμε στο πρώτο μας θέμα. Αυτή ήταν η εισαγωγή. Για να δούμε το πρώτο θέμα. Λοιπόν, πάμε λοιπόν στο δεύτερο θέμα. Καταρχάς, όποιος βγαίνει έξω από την Ελλάδα, είτε είναι ποδοσφαιρική ομάδα, είτε είναι πολιτικός, εννοώ πολιτικός που προσωπεί την Ελλάδα, κυβέρνηση, πρωθυπουργός, υπουργός, τον στηρίζουμε. Όταν παίζει ελληνική ομάδα, ασχέτως το τι πιστεύουμε εμείς, στηρίζουμε την ελληνική ομάδα και συγχαίρουμε αυτούς που πετυχαίνουν επιτυχίες στο εξωτερικό. Αυτές δεν είναι πλέον
οπαδικές, είναι εθνικές επιτυχίες, εντάξει, μην το ξεχνάμε αυτό, και όταν βγαίνουν Έλληνες πρωθυπουργοί έξω, τους στηρίζουμε. Όταν γυρίσουμε, την κάνουμε την κριτική. Όσο βρίσκονται έξω, όχι, μακάρι να πάει καλά το ταξίδι του Κυριάκου Μητσοτάκη, όμως είμαστε υποχρεωμένοι να δούμε εμείς από τώρα κάτω από ποιες συνθήκες γίνεται αυτό το ταξίδι. Από πού θα ξεκινήσω? Θα ξεκινήσω μετά τις βόλτες που έκανε το Roots Race στην Ανατολική Μεσόγειο και την απόπειρα, αυτός είναι υβριδικός πόλεμος, αυτής της υβριδικής επιχείρησης που έκαναν στις Καστανιές το Μάρτιο του 2020 νομίζω, να εισβάλλουν και να καταλάβουν το φυλάκιο. Εκεί είναι η μοναδική περιοχή που τα σύνορά μας είναι ξηρά, δεν παρεμβάλλεται το ποτάμι. Είχαν στόχο να καταλάβουν το φυλάκιο, να το κρατήσουν και να κρατήσουν ένα διάβλο υποκατοχή αόπλων ατόμων, των μεταναστών και ό,τι ήταν αυτοί, και από εκεί να περάσουν σε πρώτη φάση 800.000 με όσο το κρατούσαν. Και από ό,τι μίλησα με αυτούς που ήταν επιχειρησιακά υπεύθυνοι, όταν κάποιος το κρατάει με 5-10.000 άτομα ένα μέρος, δεν μπορείς να πας με όπλα και με άρματα να το πάρεις πίσω. Δεν γίνεται, διότι υπάρχει η αναλογικότητα. Άρα θα το κρατούσαν και θα πέραναν 800.000. Στόχος ήταν ακόμα και η αποσταθεροποίηση της χώρας, της κυβέρνησης, έτσι, και της χώρας. Μετά από αυτά, η Ελλάδα πήρε ο ποπός μας φωτιά και αρχίσαμε να κάνουμε τις παραγγελίες, διότι αντιλήφθηκε πλέον το πολιτικό σύστημα τον κίνδυνο που διατρέχει και από το ένα ζήτημα των παράνομων ερευνών των Τούρκων στην Ανατολική Μεσόγειο, εκεί Καστελόριζο, μεταξύ Ρόδου και Κύπρου, αλλά και με το μεταναστευτικό, αυτή η επιχείρηση, η υβριδική επίθεση που έκαναν. Κατάλαβαν ότι έχει κίνδυνο, προσέξτε, το πολιτικό σύστημα, όχι μόνο η Ελλάδα. Και τότε όντως κινήθηκαν, έκαναν μια σειρά από ενέργειες, δηλαδή οπλικά συστήματα, τα Ραφάλ, η Μπελαρά και συμμαχίες με μια σειρά από χώρες. Δεν είναι μόνο η Γαλλία, ήταν τα Εμιράτα, ήταν το Ισραήλ, η Αίγυπτος, συμμαχίες που έχουν και πτυχές αμυντικής συνεργασίας. Όλα αυτά λοιπόν που όταν τα έκανε η Ελλάδα, κορυφώθηκαν όλες αυτές οι ενέργειες με την επίσκεψη του Έλληνα Πρωθυπουργού στις ΗΠΑ, ο οποίος πήγε στο Κογκρέσο, έδειξε νομίζω και το χάρτη της γαλάζιας πατρίδας εκεί στους Αμερικανούς βουλευτές και τον χειροκρότησαν 27 φορές. Δεν το μέτρησα εγώ, οι Τούρκοι το μέτρησαν, τους πόνεσε. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά, το 2022 το Μάιο, 17 Μαΐου πήγε, μετά από ένα εξάμηνο, τέλος του έτους, αρχίζει και αλλάζει το βιολί, αλλάζει ο αμανές. Αντί για ευρωπαϊκός και αμερικάνικος, αρχίζουν διάφοροι εδώ να παίζουν τουρκικούς αμανέδες. Δηλαδή, επειδή έγραψα τις σκέψεις για να μην τις μπερδευτούμε, για να το δούμε από εδώ τι και πώς έγινε. Λοιπόν, σε όλη τη διάρκεια του 2023, η ελληνική κοινή γνώμη δέχθηκε έναν ιδιότυπο ψυχολογικό πόλεμο από ακαδημαϊκούς, αρθρογράφους, οι οποίοι προσπάθησαν να ασκήσουν τρομοκρατία στους Έλληνες για να δεχθούν ένα συμβιβασμό με την Τουρκία. Ή τώρα ή ποτέ. Καλά, εγώ δεν πίστευα αυτά που διάβαζα. Το επιχείρημά τους ήταν το εξής. Κάθε χρόνο που περνάει, αν δούμε λέει προς τα πίσω, οι συνθήκες να κάνουμε μια συμφωνία με την Τουρκία ήταν καλύτερες πριν από μερικά χρόνια. Τώρα είναι χειρότερες. Και θα είναι πολύ χειρότερες στο μέλλον, γιατί η Τουρκία αναπτύσσεται και αναπτύσσει οπλικά συστήματα και τέτοια. Ποιο ήταν λοιπόν το επιχείρημα? Κάθε χρόνο που περνάει θα γίνεται ισχυρότερη η Τουρκία και μας συμφέρει τώρα να τα βρούμε με τη γειτονική χώρα. Προσέξτε το. Αυτός ήταν ένας ιδιότυπος ψυχολογικός πόλεμος. Ψυχολογικό πόλεμο κάνουμε σε άλλες χώρες, εδώ εμείς τον δεχτήκαμε από τους δικούς μας.
Μετά ακολούθησε η συνέντευξη του κ. Μητσοτάκη στην κυρία Κοσιόνη, ο οποίος, τον Ιούλιο του 2023, ο οποίος εγγενίασε μια νέα περίοδο, νέα μέθοδο διαπραγμάτευσης, με βάση την οποία προαναγγέλνουμε υποχωρήσεις πριν καν αρχίσουν οι συνομιλίες. Νέα σχολή εγγενίασε. Είπε λοιπόν ο κύριος Πρωθυπουργός, επιλέξει. Είναι προς όφελος της Ελλάδας να λύσει τα θέματα με την Τουρκία. Γιατί πριν από ένα χρόνο που ήσουν στο Κογκρέσο δεν ήταν προς όφελος και κατήγγειλες στην Τουρκία και σε χειροκρότησαν 27 φορές. Πρέπει να πω πως οποιαδήποτε συμφωνία τέτοιου τύπου φέρνει ενδεχομένως υποχωρήσεις στη διαπραγμάτευση. Δηλαδή προαναγγέλεις ότι θα υποχωρήσεις. Αυτά ξέρετε τι σημαίνει. Ότι κάτι έχει συμφωνηθεί από πριν και το προαναγγέλει. Μας το προανήγγειλαν οι αρθρογράφοι, η ανώτατη αξιωματική αναποστρατεία που αμύφθηκαν στη συνέχεια με θέσεις και οι ακαδημαϊκοί αμύφθηκαν με διάφορους τρόπους και με θέσεις για να αποπροσανατολίσουν και να τρομοκρατήσουν τον ελληνικό λαό. Αυτά τι να σας πω τώρα, τι να σας πω. Δηλαδή ντροπή. Και έρχεται ο Πρωθυπουργός να προαναγγείλει κάτι που πιθανόν συμφώνησε. Προσέξτε τώρα. Τελικά η διαδικασία αυτή διαμόρφωσης και προετοιμασίας της ελληνικής κοινής γνώμης κατέληξε στην διακήρυξη των Αθηνών περί σχέσεων φιλίας και καλής γειτονίας που υπέγραψαν Μητσοτάκης και Ερντογάν στην Αθήνα στις 8 Δεκεμβρίου του 2023. Στη διακήρυξη μεταξύ άλλων αναφέρεται ότι, προσέξτε εδώ, τα μέρη δεσμεύονται να απέχουν από κάθε δήλωση, ακούστε τις λέξεις, τα μέρη δεσμεύονται να απέχουν από κάθε δήλωση, πρωτοβουλία ή ενέργεια που θα μπορούσε να υπονομεύσει ή να απαξιώσει το γράμμα και το πνεύμα αυτής της διακήρυξης ή να θέσει σε κίνδυνο τη διατήρηση της ειρήνης και της σταθερότητας στην περιοχή τους. Λοιπόν, όταν υπογράφηκε η διακήρυξη, θέσαμε το εξής απλό ερώτημα και δημοσίως. Πώς είναι δυνατόν να υπογράφεται διακήρυξη περί σχέσεων φιλίας και καλής γειτονίας μεταξύ δύο χωρών, όταν η μία από τις δύο χώρες διατηρεί ενεργό κάζους μπέλι, απειλή πολέμου εις βάρος της άλλης, και όταν κατέχει το 37% της Κύπρου και απειλεί να καταλάβει και το υπόλοιπο. Πώς γίνεται αυτό? Δηλαδή κάτι δεν πάει καλά. Δεν πέρασαν μερικές... Επίσης, αυτό που είπαμε, παιδιά, εντάξει, το υπογράψατε αυτό, ωραία τα λόγια. Τι συνιστά όμως αυτή την... ποιες δηλώσεις και ποιες ενέργειες συνιστούν παραβίαση της διακήρυξης? Το έχετε καθορίσει κάπου? Δεν υπάρχει το πλαίσιο. Προσέξτε τι γίνεται. Δεν πέρασαν μερικές εβδομάδες και στο πρωτοχρονιάτικο μήνυμά του προς το προσωπικό του τουρκικού πολεμικού ναυτικού, ο Υπουργός Άμυνας, ο Γιασάρ Γκουλέρ, μεταξύ άλλων είπε τα εξής: το ναυτικό μας υπερασπίζεται τα δικαιώματα και τα συμφέροντά μας στη γαλάζια πατρίδα, κυματίζει τη σημαία μας από τον Ατλαντικό μέχρι τον Ινδικό ωκεανό. Τώρα που ξεκινάμε το δεύτερο αιώνα της τουρκικής δημοκρατίας, στο δρόμο που ξεκινήσαμε με το όραμα του αιώνα της Τουρκίας, πιστεύω πως θα εκπληρώσετε με επιτυχία όλα σας τα καθήκοντα, πως θα εργαστείτε σκληρά για να οδηγήσετε στο μέλλον την ισχυρή και μεγάλη Τουρκία. Μεγάλη σε έκταση. Επέκταση. Προς τα πού θα επεκταθεί? Δεν θα πάει να πάρει την Ουγγαρία, ούτε τη Σουηδία. Τις γειτονικές χώρες. Πού έχει εκδηλώσει επεκτατικές διαθέσεις? Στην Ελλάδα. Άρα, 20 μέρες, 22 πόσους, μετά 23, μετά την υπογραφή έχουμε την πρώτη παραβίαση. Τσιμουδιά, δεν μιλάει κανένας στην Αθήνα. Ακολούθησαν και άλλες αναφορές στη γαλάζια πατρίδα από διάφορους πολιτικούς και στρατιωτικούς ανώτατους αξιωματούχους, για να φτάσουμε στο σημείο να διαβάζουμε ότι το τουρκικό Υπουργείο Παιδείας συμπεριέλαβε στο νέο πρόγραμμα εκπαίδευσης το δόγμα της γαλάζιας πατρίδας με τους αντίστοιχους χάρτες. Δηλαδή, εκατομμύρια μαθητές και μαθήτριες θα γαλουχούνται σε εισαγωγικά με το προαναφερθέν δόγμα και ο σχετικός χάρτης
θα εντυπώνεται μέσα τους, γιατί λέει, υπάρχουν και οδηγίες στο πρόγραμμα, το διάβασα, το μετέφρασα, λέει θα τους δείχνετε τους χάρτες. Επίσης θα τους δείχνετε, θα τους βάζετε να σας δείχνουν πού είναι η Κύπρος. Εντάξει. Με αποτέλεσμα εκατομμύρια νέοι τώρα, αύριο πολίτες, πολιτικοί, δικηγόροι και πρωθυπουργοί, να θεωρούν ότι αποτελούν πατρίδα των Τούρκων η θαλάσσια περιοχή και με τα ελληνικά νησιά που συμπεριλαμβάνονται σε αυτήν. Αυτό λοιπόν δεν αντίκειται στα διαλαμβανόμενα στη διακήρυξη φιλίας και καλής γειτονίας των Αθηνών. Ούτε με αυτό η Ελλάδα αντέδρασε με βάση τα όσα έχει δημοσιεύσει το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών στην επίσημη σελίδα του. Κανένα διάβημα. Καλά, τι γίνεται ρε παιδιά τώρα, πέστε μου. Μήπως το έχουν συμφωνήσει, πραγματικά δηλαδή, αρχίσουμε να... Δεν έπρεπε η Ελλάδα να κάνει ένα διάβημα. Ακούσατε εσείς, είδατε κανένα διάβημα από κανέναν επίσημο, καμία δήλωση? Εκτός της γαλάζιας πατρίδας έχουμε καταγράψει ορισμένες, δεν μπορώ να τα βάλω όλα. Έχουμε καταγράψει και τις εξής προκλήσεις από πλευράς της Τουρκίας. Πρώτον, αιμονή στη λύση 2 κρατών στην Κύπρο. Γίνεται φιλία και συνεργασία όταν ο άλλος, και καλή γειτονία, ο άλλος πάει να νομιμοποιήσει τα αποτελέσματα της εισβολής και της κατοχής. Δεύτερον, αντίδραση, σφοδρή αντίδραση από την Τουρκία στην εξαγγελία για τα θαλάσσια πάρκα, την οποία έκανε και ο Έλληνας Πρωθυπουργός από το Τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών, το οποίο αμφισβήτησε την ελληνική εθνική κυριαρχία σε 152 νησιά, νησίδες και βραχονησίδες στο Αιγαίο, τα οποία δεν έχουν δοθεί στην Ελλάδα με κάποια διεθνή συμφωνία ονομαστικά. Διάβημα κανονικό, έτσι. Και ανακοίνωσε από το Τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών. Αυτό, η αμφισβήτηση της εθνικής κυριαρχίας, δεν αντίκειται στην διακήρυξη. Διότι προφανώς η Τουρκία, για να αντιδράσει, θεώρησε ότι η αναγγελία, η εξαγγελία για τη δημιουργία πάρκων στο Αιγαίο, μακριά από τα 3 μίλια που δικαιούται η Τουρκία, ότι παραβιάζει τη διακήρυξη. Δηλαδή η Τουρκία λέει τα δικά μου και τα δικά σου. Προσέξτε τώρα. Πρόσφατη αναφορά του Τούρκου Υπουργού Εξωτερικών του Φιντάν στη 15η Σύνοδο του Οργανισμού Ισλαμικής Συνεργασίας, σε άδικη απομόνωση του Στουδουβουκού, του ψευδοκράτους, και στη δεινή κατάσταση των Τούρκων της Δυτικής Θράκης. Το να αναφέρεις τους μουσουλμάνους της Θράκης που εσύ ζήτησες να χαρακτηριστούν ως μουσουλμάνοι στη συνθήκη της Λοζάνης, ως Τούρκους, αυτό δεν αποτελεί παραβίαση της διακήρυξης? Λέω εγώ. Πάμε παραπέρα. Η τοποθέτηση στο δημιούργημα του τουρκικού βαθέως κράτους, κόμμα ισότητας, ειρήνης και φιλίας, μιας μη μουσουλμάνας, που αυτοπροσδιορίζεται ως εθνικά Μακεδόνισσα, με στόχο τη δημιουργία εθνικής μακεδονικής μειονότητας στην Ελλάδα. Η τοποθέτηση αυτή είναι φιλική ενέργεια? Όταν τα ενεργούμενα της Τουρκίας προσπαθούν να δημιουργήσουν μία ανύπαρκτη μειονότητα στην Ελλάδα για να μπορεί η Τουρκία να μας χορεύει στο ταψί, αυτό είναι φιλική ενέργεια? Συνάδει με το πνεύμα της διακήρυξης? Η δέσμευση περιοχών στο Αιγαίο, στο κεντρικό Αιγαίο, για έρευνα και διάσωση, όταν η έρευνα και διάσωση της Τουρκίας περιορίζεται στα όρια του FIR Κωνσταντινούπολης και Άγκυρας. Τι είναι αυτό όταν αμφισβητεί κυριαρχικό δικαίωμα της Ελλάδας? Αυτό συνάδει με τη διακήρυξη των Αθηνών. Η διεξαγωγή των ασκήσεων Θαλασσόλικος και Έφεσος, που αποτελούν εφαρμογή σχεδίων που αφορούν κατάληψη βασικής ελληνικής νήσου. Αυτό συνάδει, αν και πληροφορούμαστε ότι συμπεριέλαβαν τις ασκήσεις αυτές, δεσμευόμενοι ότι δεν θα κάνουν παραβιάσεις, τις συμπεριέλαβαν στα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης, πιθανόν εμείς δεχτήκαμε να ενταχθούν, αφού δέχτηκαν για αυτοί να ενταχθούν τα ταξίδια του Δένδια στα νησιά, είτε στο σύμπλεγμα της Μεγής της Καστελόριζο και στην Καλόλυμνο που αλλού πήγε.
Εδώ λοιπόν, και επειδή μας τα έχουν πρίξει, δεν πετάνε στο Αιγαίο οι Τούρκοι, δεν έχουν παραβιάσεις, προσέξτε, μας κρύβουν ότι δεν πετάνε και τα ελληνικά αεροπλάνα. Πετάνε τα ελληνικά αεροπλάνα στο Αιγαίο, πάνω από τη Λίμνο, πάνω από τη Λέσβο, πάνω από τη Χίο. Πετάνε. Για πέστε μου. Άρα, τι κάναμε? Εμείς δεχθήκαμε να αποστερηθούμε ενός κυριαρχικού δικαιώματος να πετάμε πάνω από την ελληνική επικράτεια για να δεχθούν οι Τούρκοι να μην παραβιάζουν την ελληνική επικράτεια. Βγάλετε συμπεράσματα. Και πάμε και το κερασάκι στην τούρτα, η μετατροπή της μονής της χώρας από μουσείο σε Ισλαμικό τέμενος. Και πώς το είπε, αχρίαστη ενέργεια, είπε ο δικός μας, με την άλλη την ανεκδιήγητη που κάθεται στο προεδρικό μέγαρο. Αυτό, ακούστε εδώ, αυτοί νομίζουν ότι ηγούνται καμιάς εταιρείας, καμιάς μη κυβερνητικής οργάνωσης. Δεν είναι έτσι τα κράτη. Όχι, όχι, τα κράτη δεν λειτουργούν έτσι. Αυτό που κάνουν οδηγεί μαθηματικά σε απώλεια και κυριαρχικών δικαιωμάτων και εθνικής κυριαρχίας. Εντάξει, μαθηματικά οδηγεί εκεί. Και ενώ συμβαίνουν όλα αυτά, λογικά για να προβαίνουν σε όλα τα παραπάνω οι Τούρκοι και να μην αντιδράει η Ελλάδα επισήμως, σημαίνει ότι με τις δηλώσεις τους, τις πρωτοβουλίες και τις ενέργειές τους δεν υπονομεύουν ούτε απαξιώνουν το γράμμα και το πνεύμα της διακήρυξης των Αθηνών. Μετά από όλα αυτά, είναι λογικό να αναρωτιέται ο καθένας από εμάς. Ο κύριος Μητσοτάκης, μεταβαίνοντας τη Δευτέρα στην Άγκυρα, που είπαμε όλοι ευχόμαστε να είναι επιτυχής, θα περάσει πάνω από την τουρκική γαλάζια πατρίδα και θα διασχίσει με το αεροπλάνο του την ουράνια πατρίδα των Τούρκων που κόβει το Αιγαίο στη μέση? Εν ολίγης, όλη αυτή η πολιτική συνιστά αυτοπαγίδευση και του ιδίου του Μητσοτάκη αλλά και της Ελλάδας. Και ξέρουμε τι λέμε, η αυτοπαγίδευση, το κόστος για το Μητσοτάκη δεν θα έρθει τώρα, γιατί αυτά έχουν μακροπρόθεσμο σχεδιασμό και θα κληθούν άλλοι να διαχειριστούν τις επιλογές Μητσοτάκη, Γεραπετρίτη, Παπαδοπούλου. Όπως άλλοι διαχειρίστηκαν τις επιλογές Κωνσταντίνου Καραμανλή, Παπάγου, ποιοι δέχθηκαν τότε λόγω ΝΑΤΟ, δεν σήκωσαν το ανάστημά τους στον Τίτο, όλες οι κυβερνήσεις, ξεκίνησε το μακεδονικό ως τόσο και έγινε πελώριο και άντε να το διαχειριστείς τώρα. Έτσι, με την αβελτηρία αυτής της κυβέρνησης θα ξεκινούν τα πράγματα από μικρά και ανεπαίσθητα. Μας ξεγελούν τώρα με χάντρες, δεν πετάνε τα τουρκικά αεροπλάνα. Μετά θα δούμε τα αποτελέσματα αυτής της πολιτικής και εν πάση περιπτώσει προσπαθούμε εδώ να φωτίσουμε ορισμένες πτυχές για να προλάβουμε τα χειρότερα που εκτιμούμε ότι έρχονται. Και προσέξτε, για να δούμε τι θα αντιμετωπίσουμε σε λίγα χρόνια με το θέμα της γαλάζιας πατρίδας, να δούμε τι γράφουν και τι λένε οι Τούρκοι για τη μονή της χώρας που την έκαναν τζαμί. Να δούμε τι γράφουν και τι λένε, διότι όλα αυτά καλλιεργούνται, δεν γίνονται στην τύχη. Προσέξτε εδώ. Να είναι καλά ο ηγέτης μας. Αφού είχαμε πάρει το χώρο αυτό με το σπαθί μας, το γιαταγάνι μας, το 1453, τώρα το κάναμε πάλι τζαμί. Ξέρετε πως το τζαμί Καριγέ το είχα μετατρέψει σε μουσείο. Ο Θεός να έχει καλά όσους το έκαναν πάλι τζαμί, όπως που οι πρόγονοί μας με την ισχύ του σπαθιού είχαν μετατρέψει το χώρο αυτό από εκκλησία σε τζαμί. Εγώ έχω εδώ κατάστημα, λέει ένας γείτονας. Είμαστε χαρούμενοι που έγινε και πάλι τζαμί. Είναι περηφάνεια, χαρά, τιμή που ακούγεται και πάλι η προσευχή του ημάμι και εύχομαι να έρθει η συνέχεια αυτού, να γίνουν κι άλλα δηλαδή. Τέτοια. Ο Θεός να τους έχει καλά, δόξα τον Αλλάχ, μετά από 79 χρόνια το Καριγέ τζαμί επανήλθε στην πραγματική του μορφή. Η πραγματική του μορφή είναι η εκκλησία. Αυτός όμως αναπαράγει αυτά που του έμαθαν.
όπως θα γίνει και με τη γαλάζια πατρίδα, όπως έγινε και με το μακεδονικό, το σκοπιανό. Ο Θεός να έχει καλά όσους το αποφάσισαν αυτό, καθώς μετά από 79 χρόνια ζούμε αυτήν την υπέροχη στιγμή. Εγώ μέχρι πρόσφατα είχα επισκεφτεί το χώρο αυτό ως μουσείο. Τώρα ήρθα ως τζαμί. Ο Θεός να αξιώσει όλο τον κόσμο να έρχεται να προσέχετε σε ένα ιστορικό μνημείο, σε ένα υπέροχο τζαμί. Έχουμε μεγάλη χαρά. Ο Θεός να έχει καλά τον ηγέτη μας, να μην μας λείψει ποτέ. Ο Έρντο. Είδαμε αυτές τις ημέρες ο Θεός να δίνει δύναμη και κουράγιο στον ηγέτη μας. Τον ευχαριστούμε καθώς μας δίνει πάλι ως τζαμί τη δική μας περιουσία. Να είναι πάντα καλά. Βγάλτε συμπεράσματα, δεν αποτελούν δικές μου απόψεις και πάμε να δούμε τι λένε τα τουρκικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, τι θα συζητήσουν εκεί. Οι Τούρκοι μας τα λένε έτσι, ευτυχώς που είναι και μαρτυριάριδες. Στην Αθήνα ολοκληρώθηκαν οι ετοιμασίες και περιμένουμε τον Πρωθυπουργό της Ελλάδας στην Άγκυρα. Οι εξελίξεις στην Ανατολική Μεσόγειο αναμένεται να είναι ένα από τα βασικά ζητήματα των συνομιλιών μεταξύ των δύο ανδρών. Η Τουρκία κάνει έρευνες για φυσικό αέριο στον Εύξηνο Πόντο και συνεχίζει τις σεισμικές έρευνες στην Ανατολική Μεσόγειο. Η Τουρκία έχει δώσει μηνύματα ότι ο φυσικός πλούτος της Ανατολικής Μεσογείου πρέπει να διαμεραστεί μεταξύ των γειτονικών κρατών και περιμένουμε ο πρόεδρος Ερντογάν να εκφράσει παρόμοιο μήνυμα στον Μητσοτάκη. Όπως το ψευδοκράτος και το κυπριακό θα είναι ένα από τα σημαντικά ζητήματα της ατζέντας. Η Τουρκία έχει εκφράσει επανειλημμένα ότι επιμένει στη λύση των δύο κρατών και στη συνάντηση των δύο ηγετών θα συζητηθούν τα βήματα που μπορούν να γίνουν για τη μόνιμη ειρήνη και σταθερότητα στο νησί. Λοιπόν, πού πηγαίνουμε? Στο διαμοιρασμό. Τι λέει η Τουρκία? Άσχετα με τι λέει το διεθνές δίκαιο. Θα διαμοιραστεί ο πλούτος της Ανατολικής Μεσογείου δίκαια μεταξύ των χωρών που βρέχονται από την Ανατολική Μεσόγειο. Και τώρα θα βάλει αυτό που έχει καταγγείλει ο Χατζικοστής στο βιβλίο του, ότι πίεζε ο Μητσοτάκης τον Αναστασιάδη να δώσει μερίδιο στους Τούρκους. Αυτό θα ξαναγίνει τώρα. Εντάξει. Πάμε τώρα στο Κυπριακό. Όπως είναι γνωστό, εδώ και περίπου 4 μήνες έχει αναλάβει καθήκοντα η κυρία Ολγκίν Κουεγιάρ, η οποία είναι ειδική απεσταλμένη του Γενικού Γραμματέα του κυρίου Γκουτέρες του ΟΗΕ, με στόχο να διερευνήσει τις πιθανότητες που υπάρχουν για να αρχίσουν και πάλι οι λεγόμενες δικοινοτικές συνομιλίες με στόχο την εξέβριση λύσης για το Κυπριακό. Τέλος πάντων, οι δικοινοτικές συνομιλίες στην ουσία αθώωσαν την εισβολή και κατοχή και μετέτρεψαν το πρόβλημα της Κύπρου από ένα πρόβλημα παράνομης κατοχής σε ένα δικοινοτικό ζήτημα. Εντάξει, αυτά τα πέτυχαν αυτοί εδώ πέρα που μου λέτε ορισμένοι να έχουμε και ηγέτες. Εντάξει, οι οποίοι τη σκήνων ρήμας υπηθόμενοι κάνουν ό,τι τους λένε, γι' αυτό καταντήσαμε εκεί. Ακούτε τι λέει τώρα ο φιλελεύθερος. Η κατάσταση, να πω ότι είναι και τραγική στην Κύπρο, να το πω. Η κατοχική πλευρά επιμένει στις ακραίες, παράλογες και παράνομες θέσεις της. Βέβαια επιμένει, διότι οι παράμετροι της επιτρέπουν να το κάνει. Άλλαξε τις παραμέτρους όπως είπαμε, θα επανέλθω σε αυτό. Έθεσε ξανά στην κυρία Μαρία Αγχέλα Ολγκίν Κουεγιάρ την αξίωσή της για εκ προημίου αναγνώριση του ψευδοκράτους πριν ξεκινήσει οποιαδήποτε συζήτηση. Αυτά είναι του Ερντογάν, δεν είναι του Τατάρ. Ο Τατάρ είναι μαριονέτα. Πριν ξεκινήσει η διαδικασία, η κατοχική πλευρά ζητά να αναγνωριστεί σε αυτή καθεστώς κρατικής οντότητας διεθνώς αναγνωρισμένης. Η απεσταλμένη του ΟΗΕ, του Γενικού Γραμματέα, έκανε το τρίτο ταξίδι στο νησί την Τετάρτη και έκανε τις πρώτες χωριστές συναντήσεις με Χριστοδουλίδη και Τατάρ. Προσπάθησε να πιέσει, τηρώντας πολιτικής των αποστάσεων, να πιέσει και τον ένα και τον άλλον. Ο ένας είναι ψευδοκράτος, ο άλλος είναι η Κυπριακή Δημοκρατία, ίσες αποστάσεις. Και λέει να ακούσετε τη φωνή των πολιτών. Αυτή η έκκληση, η νέα προσπάθειά της όμως έπεσε στο κενό. Ο Τατάρ στη συνάντηση με την Ολγκίν
και στη συνέχεια με δηλώσεις που έκανε επανέλαβε το γνωστό παραμύθι, το γνωστό τουρκικό αφήγημα. Γίνεται φανερό ότι δεν υπάρχει κοινό έδαφος. Τι είπαμε εμείς? Ζητήσαμε κυρίαρχη ισότητα και ίσο διεθνές καθεστώς. Για να ικανοποιηθούν αυτά είναι απαραίτητο να γίνουν κάποια βήματα. Η κυριαρχία μας πρέπει να καθοριστεί με σαφήνεια, λέει ο Τατάρ. Λογικά με αυτά που έχει αναφέρει, οποιαδήποτε προσπάθεια τερματίζεται. Ούτε τα Ηνωμένα Έθνη μπορούν να δεχθούν τους τουρκικούς όρους, διότι αυτό είναι εκτός του πλαισίου των όρων της εντολής που έχουν πάρει τα Ηνωμένα Έθνη, αλλά ούτε και η Κυπριακή Δημοκρατία μπορεί να συζητήσει να αυτοκαταργηθεί. Επειδή όμως εμείς θέλουμε λύση, καλό θα είναι οι προσπάθειες να συνεχιστούν. Αυτό στηρίζουμε. Εντάξει. Τι να πω τώρα. Είναι πρόδειλο ότι χωρίς να αναγνωριστεί το ψευδοκράτος, η αποσχιστική οντότητα δεν πρόκειται να γίνει από την τουρκική πλευρά, χωρίς να αναγνωριστεί η αποσχιστική οντότητα, δεν πρόκειται να γίνει από την τουρκική πλευρά οποιοδήποτε βήμα σε σχέση με την επανέναρξη διαπραγματεύσεων. Όμως, εάν ικανοποιηθούν οι τουρκικές αξιώσεις, δεν υπάρχει λόγος να γίνουν διαπραγματεύσεις. Λύθηκε το Κυπριακό. 2 κράτη. Η κατοχική πλευρά θα πάρει ό,τι επιδιώκει. Θα νομιμοποιήσει την παράνομη κατοχή εδαφών της Κυπριακής Δημοκρατίας, θα αναγνωριστούν τα αποτελέσματα της συνεχιζόμενης κατοχής. Είναι προφανές πως με αναγνώριση του κατοχικού καθεστώτος είναι ως η Κυπριακή Δημοκρατία να πυροβολεί τα πόδια της, είναι να κόβει τα κακαλά της. Θα συνιστά αυτοχειρία. Γι' αυτό δεν πρόκειται να γίνει σε καμία περίπτωση από τη Λευκοσία αναγνώριση του ψευδοκράτους. Θα περιμένουμε από τα Ηνωμένα Έθνη, την κυρία Ολγκίν, να το ξεκαθαρίσουν αυτό δημόσια. Ότι δηλαδή δεν είναι στο τραπέζι η τουρκική αξίωση για αναγνώριση. Πάμε τώρα στα ωραία. Πραγματικά είναι να κλαις και να γελάς, αλήθεια το λέω. Επειδή είχαμε την ημέρα της Ευρώπης, ο Ερντογάν έστειλε ένα μήνυμα στην Ευρώπη και έκανε νουθεσίες για δημοκρατικές αρχές και για σεβασμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Προσέξτε, η χώρα με το χειρότερο καρνέ, ας πω αυτή τη λέξη, στα θέματα αυτά προσπαθεί να νουθετήσει την Ευρώπη. Ακούστε, οι πολιτικές που εφαρμόζονται από ορισμένες χώρες και θεσμούς από την έναρξη του πολέμου στη Γάζα έχουν κλονίσει την πίστη στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι πολιτικές λοιπόν και στις ευρωπαϊκές αξίες, στο μήνυμά του έγραψε, όσο οι κρίσεις, οι συγκρούσεις και οι πόλεμοι που αγγίζουν την Ευρώπη και την κοινή μας γεωγραφία θα παραμένουν ανεπίλητοι, εν τω μεταξύ ο ίδιος έχει πόλεμο από το 1984 με τους Κούρδους. Αλλά ξέρετε, την καμπούρα μας δεν τη βλέπουμε ποτέ. Όσο λοιπόν οι κρίσεις, οι συγκρούσεις και οι πόλεμοι που αγγίζουν την Ευρώπη και την κοινή μας γεωγραφία θα παραμένουν ανεπίλητοι, η αμφισβήτηση των αξιών αυτών δεν θα σταματήσει να εντείνεται. Μιλάει για αξίες πώς το είπαμε, ο Ερντογάν. Καταγγέλει την άνοδο της Ισλαμοφοβίας. Πολλά προβλήματα όπως οι πόλεμοι, οι συγκρούσεις, οι τρομοκρατικές ενέργειες, η παράτυπη μετανάστευση και η κλιματική αλλαγή απειλούν την τάξη στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο. Τρομοκρατικές ενέργειες κάνει ο ίδιος, ο βασικός υποστηρικτής του Ισλαμικού κράτους και της Αλ-Κάιντα, και παράτυπη μετανάστευση την οργανώνει ο ίδιος και την καταγγέλει. Αυτό είναι, ρε παιδιά. Αυτή είναι η μαγιά. Προσέξτε. Καταγγέλλοντας την άνοδο της Ισλαμοφοβίας, της ξενοφοβίας και του ρατσισμού στην Ήπειρο, ποιος? Ο αρχιρατσιστής, που αποτελούν μία από τις μεγαλύτερες πηγές ανησυχίας για τους πολίτες και τους μετανάστες που ζουν στην Ευρώπη, επιμένει για τη διακριτική μεταχείριση και τα εγκλήματα μίσους κατά της τουρκικής κοινότητας της Ευρώπης που έχουν γίνει συστηματικά. Περιμένετε, σας έχω λαγό από το τέτοιο σας βγάλω τώρα, από το καπέλο. Λέει ο Ερντογάν, ήρθε καιρός να αναπτύξουν τη συνεργασία σε όλους τους τομείς και στον τομέα των ενταξιακών διαπραγματεύσεων. Απέναντι στις πολιτικές του αποκλεισμού προς τη χώρα μας, η Τουρκία δεν θα απόσχει από τη χρήση και την ανάπτυξη των ευκαιριών της και των στρατηγικών ικανοτήτων. Τι λέει? Τρομοκρατικές ενέργειες και τουρκοφοβία και Ισλαμοφοβία. Λεφιγκαρό. Για αναζωπήρωση της δράσης των γκρίζων λύκων στη Γαλλία κάνει λόγο δημοσίευμα της γαλλικής εφημερίδας, το οποίο αναφέρει ότι
μετά την απαγόρευσή τους από τις γαλλικές αρχές των γκρίζων λύκων το 2020, ήταν σχετικά διακριτικοί, λούφαξαν. Τους τελευταίους μήνες όμως πήραν εντολή να επιτηθούν και εναντίον των Κούρδων, δείχνουν να επαναδραστηριοποιούνται απειλώντας μία Γαλλίδα βουλευτή, αλλά και την αρμενική, ελληνική και κουρδική κοινότητα στη Γαλλία. Σε ό,τι αφορά τη Γαλλίδα βουλευτή Ιζαμπέλ Σουρπλή, έχει βρεθεί στο στόχαστρο των γκρίζων λύκων, δηλαδή των τρομοκρατών που είναι όργανα του τουρκικού βαθέως κράτους. Ζήτησε το κλείσιμο ενός τζαμιού στην περιοχή Σεντ-Ετιέν, το οποίο ήταν μέλος του Ισλαμοσυντηρητικού δικτύου της Ισλαμικής Συνομοσπονδίας Εθνική Άποψη, Μιλή Γκιορούς, που ελέγχεται από το κόμμα του Ερντογάν. Αναφέρεται επίσης ότι η περιοχή του Σεντ-Ετιέν είναι από τα προπύργια των γκρίζων λύκων στη Γαλλία και ότι τον τελευταίο καιρό οι γαλλικές αρχές έχουν συλλάβει μέλη τους για υποστήριξη της τρομοκρατίας στο διαδίκτυο με φόντο την σύγκρουση Ισραήλ-Χαμάς. Στο δημοσίευμα αναφέρεται επίσης ότι η γκρίζη λύκη είναι, προσέξτε, αυτό που μας κατηγορεί ο Ερντογάν δεν βλέπει την καμπούρα του, υπερεθνικιστές, μοχθηροί και Ισλαμιστές, και ότι υπό την αιγίδα της Άγκυρας καλλιεργούν τον εκρηκτικό χαρακτήρα μιας ιδεολογίας που αναμειγνύει διάφορα μίση, έναν υπερεθνικισμό και έναν αχαλήνοτο Ισλαμισμό. Γιατί χαμογέλασε? Για να μην νομίζει κάποιος ότι αυτά τα λέμε στον αέρα, με τον Κώστα Πικραμένο γράψαμε αυτό το βιβλίο, προσέξτε, το οποίο εκδόθηκε στα ελληνικά, στα γαλλικά και στα ισπανικά. Αυτό είναι το ισπανικό. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ανοίξαμε και εμείς γιατί αναφέρεται στην οργάνωση, αυτό το γράψα εγώ το περισσότερο κομμάτι, στην οργάνωση των τουρκικών δικτύων, των δικτύων του τουρκικού παρακράτους, όλων των δικτύων και των γκρίζων λύκων στη Γαλλία, στη Γερμανία, ποιους συλλόγους έχουν, τι χρησιμοποιούν, τις πρακτικές τους, τα πάντα. Για να μην νομίζετε ότι κάνουμε μόνο εκπομπές δηλαδή, έτσι. Και στα γαλλικά και στα γερμανικά και στα ισπανικά. Λοιπόν, αυτά με τον Ερντογάν. Να περάσουμε τώρα στα θέματα του Ισραήλ. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται σε σχέση Τουρκίας-Ισραήλ. Ο Υπουργός Εξωτερικών του Ισραήλ, ο Ισραήλ Κάτς, ανέφερε χθες ότι ο Ερντογάν που έκανε το μάγκα και είπε απαγορεύω το εμπόριο είτε εισαγωγές είτε εξαγωγές προς το Ισραήλ, ότι το Υπουργείο Εμπορίου της Τουρκίας έστειλε σε ορισμένα εργοστάσια επιστολή και είπε εσείς συνεχίστε να κάνετε δουλειές με το Ισραήλ. Και μάλιστα είπε ο Κάτς ότι ο Τούρκος πρόεδρος άλλαξε τη στάση του και ήρε αρκετούς εμπορικούς περιορισμούς για το Ισραήλ. Μια Ισραηλινή εφημερίδα υποστήριξε επίσης ότι το τουρκικό Υπουργείο Εμπορίου έστειλε επιστολές σε τοπικά εργοστάσια κατασκευών, ενημερώνοντάς τα ότι τους δόθηκε προσωρινή άδεια να συνεχίσουν τις εξαγωγές προς το Ισραήλ. Απάντησε ο Υπουργός Εμπορίου, ο Ομέρ Πολάτ, και είπε ότι είναι φανταστική η ισχυρισμή, συνεχίζει, κάτι έγινε εκεί πάντως, είπαμε ότι η Τουρκία συνεχίζει. Τώρα, τελείωσαν οι διαπραγματεύσεις, έφυγαν, η αντιπροσωπεία της Χαμάς πήγε στην Ντόχα και το Ισραήλ επέστρεψε και ο διοικητής της CIA και αυτός επέστρεψε στην Αμερική. Δεν τα βρήκαν, είπαμε ότι πήγαιναν για διαπραγματεύσεις 6 συν 6 συν 6 εβδομάδων σε 3 στάδια. Τελικά οι Ισραηλοί είπαν 1 και πολύ σας είναι, μετά η Χαμάς έμεινε στα 2, άντε να πάμε 2, όμως το Ισραήλ είπε, από ό,τι διαβάζω, παιδιά άμα σταματήσουμε για 12 εβδομάδες, που σημαίνει ότι είναι 3 μήνες τον πόλεμο, δεν ξαναρχίζει ο πόλεμος μετά. Δηλαδή αν αποσυρθούμε 3 μήνες δεν μπορούμε να είμαστε έξω, πρέπει να πάνε στα στρατόπεδα, μετά ξανά. Και εν πάση περιπτώσει σταμάτησε αυτή η διαδικασία. Εν τω μεταξύ είναι σε εξέλιξη η κόντρα Αμερικής-Ισραήλ μετά την απόφαση του Biden να σταματήσει για 2 εβδομάδες την αποστολή βομβών που είναι σίγουρο ότι θα χρησιμοποιηθούν εναντίον σε μια επιχείρηση ευρείας κλίμακος κατά της Ράφα. Έχουμε λοιπόν ορισμένα ζητήματα, για να δούμε. Καταρχάς, το Αιγυπτιακό
η ΠΕΞ λέει ότι κατά τη διάρκεια τηλεφωνικής συνδιάλεξης που είχε με τον Μπλίνκεν, ο Σουκρί, ο Υπουργός Εξωτερικών της Αιγύπτου, ο επικεφαλής της Αιγυπτιακής Διπλωματίας υπογράμμισε τη σημασία που έχει να παροτρύνουμε τα μέρη να δείξουν ευελιξία και να κάνουν όλες τις απαραίτητες προσπάθειες για να καταλήξουν σε συμφωνία ανακοχής, ώστε να σταματήσει η τραγωδία στη Γάζα. Και είπε, το Κάιρο εξέφρασε τις ανησυχίες του για τους κινδύνους που υπάρχουν αν γίνει επιχείρηση ευρείας κλίμακας στη Ράφα, μπορεί να πάρει φωτιά όλη η περιοχή. Ο Μπλίνκεν επαναβεβαίωσε τη σαφή θέση του Biden, σύμφωνα με την οποία οι ΗΠΑ δεν υποστηρίζουν μείζωνα στρατιωτική επιχείρηση στη Ράφα και απορρίπτουν προσέξτε το αυτό, κάθε εξαναγκαστικό εκτοπισμό Παλαιστινίων από τη Γάζα. Τι σημαίνει αυτό? Για να το λέει τώρα ο Μπλίνκεν και να το αναφέρουν οι Αιγύπτιοι, είπαν να πει ότι είναι στο τραπέζι. Να τους διώξουν από τη Γάζα, να μας έρθουν και εδώ καμιά 200.000 όπως συμφώνησαν εδώ τα τζιμάνια τα δικά μας. Σε αυτά είναι καλοί. Τέλος πάντων, σας είπα γιατί δεν συμφώνησαν. Ένας ανώτερος αξιωματούχος της κυβέρνησης, Biden, δήλωσε ότι το Ισραήλ έχει καταστήσει σαφές ότι θέλει να διατηρήσει το δικαίωμα να εξουδετερώσει τα 4, είτε συμφωνήσουμε είτε δεν συμφωνήσουμε, τα 4 τάγματα, λέει, εμείς θέλουμε να τα εξοντώσουμε. Και το δέχεται αυτό και η Αμερική. Λοιπόν, να δούμε τώρα τι γίνεται. Ο Μπέρνς επέστρεψε στις ΗΠΑ και γνωστοποίησε ο Τζον Κίρμπι, ο εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας της Αμερικανικής Προεδρίας, ότι προσπάθησε για να βρεθεί λύση. Ο Biden απείλησε να αναστείλει, όπως είπαμε, τις παραδόσεις ορισμένων τύπων βομβών σε περίπτωση μείζωνος επιχείρησης στη Ράφα, απευθύνοντας την πιο αυστηρή προειδοποίηση της Ουάσιγκτον από την έναρξη της ένοπλης σύγκρουσης. Ο Νετανιάχου αγνοεί την προειδοποίηση του Biden και είπε ότι εμείς θα είμαστε έτοιμοι να πολεμήσουμε και να σταθούμε μόνοι μας, να πολεμήσουμε ακόμα και με τα νύχια μας. Χαρακτηριστική της τεταμένης σχέσης ΗΠΑ-Ισραήλ είναι η ανάρτηση του Υπουργού Εθνικής Ασφάλειας του Ισραήλ, Ιταμάρ Μπεν Γκβίρ, στο Twitter. Ο Ισραηλινός Υπουργός έγραψε ότι η Χαμάς αγαπά τον Biden, συνοδεύοντας το σχόλιο με μια καρδούλα. Επειδή ο Biden επέβαλε αυτή τις κυρώσεις. Υπόψη είναι ότι ακριβώς την ίδια φρασεολογία χρησιμοποίησε και ο Τραμπ, επικρίνοντας τον Biden για αυτήν την αναστολή της αποστολής των βομβών. Δηλαδή ότι είναι υποστηρικτής της Χαμάς. Τα γραφεία της UNRWA στην Ανατολική Ιερουσαλήμ έβαλαν φωτιά οι ακραίοι Ισλαμιστές, Ισραηλινοί εξτρεμιστές, όχι ακραίοι εξτρεμιστές Ισραηλινοί, και κατά πάσα πιθανότητα, όπως έγραψε ο Λαζαρινή, ο επικεφαλής της UNRWA, είπε ότι θα κλείσουμε τα γραφεία μας στην Ανατολική Ιερουσαλήμ. Ο Ισραηλινός στρατός είπε ότι 150.000 άνθρωποι έφυγαν από την Ανατολική Ράφα. Ο ΙΕ μιλάει για 80.000 ανθρώπους. Πρόβλημα με την ανθρωπιστική βοήθεια, αυτά γνωστά. Ο Νετανιάχου εμφανίστηκε σήμερα να αγνοεί τη χθεσινή προειδοποίηση του Biden ότι οι ΗΠΑ θα σταματήσουν ορισμένες προμήθειες όπλων στο Ισραήλ αν επιτεθεί στη Ράφα, με τον Ισραηλινό Πρωθυπουργό να δηλώνει ότι η χώρα του είναι έτοιμη να σταθεί μόνη της αν χρειαστεί. Όπως έχω ξαναπεί, αν χρειαστεί θα πολεμήσουμε με τα νύχια μας. Αλλά έχουμε πολύ περισσότερα από ό,τι τα νύχια μας και με αυτή την πνευματική δύναμη, με τη βοήθεια του Θεού, μαζί θα νικήσουμε, είπε ο Νετανιάχου. Ο Ισραηλινός πρέσβης στις ΗΠΑ, ο κύριος Μάικλ Χέρτζογκ, επέκρινε την απόφαση του Biden να αναστείλει την αποστολή των οπλικών συστημάτων. Το λάθος μήνυμα στέλνει στη Χαμάς και στους εχθρούς του Ισραήλ η απειλή του Αμερικανού Προέδρου Τζο Μπάιντεν να αναστείλουν οι ΗΠΑ τις παραδόσεις ορισμένων όπλων στο Ισραήλ αν εξαπολυθεί χερσαία επίθεση ευρείας κλίμακας στη Ράφα, δήλωσε ο Ισραηλινός πρέσβης της ΗΠΑ. Αυτό είναι πολύ ατυχές.
στέλνει λάθος μήνυμα στη Χαμάς και στους εχθρούς μας στην περιοχή. Μας τριμώχνει γιατί πρέπει να αντιμετωπίσουμε τη Ράφα με τον έναν ή τον άλλο τρόπο. Αυτά, για να δούμε, έχουμε και κάποια άλλα μικρά τώρα. Ο Νετανιάχου σε συνέντευξη που έδωσε στο Merit Street Media είπε ότι εμείς καταστρέψαμε τη Χαμάς, έμειναν μόνο 4 τάγματα, πρέπει να τα τελειώσουμε, είναι στη Ράφα. Είχαμε 2 σοβαρά επεισόδια, λένε, στη Ράφα Ισραηλινά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Η Χαμάς κατέστρεψε 2 οχήματα, μέσα στα οποία υπήρχαν 4 στρατιώτες που έχασαν τη ζωή τους και ένας τραυματίστηκε θανάσιμα. Αυτά είναι Ισραηλινά μέσα. Είχαμε ρουκέτες από το Λίβανο και σύμφωνα με την εφημερίδα Al Akhbar, το Ιράν διέταξε τον Χεσμολάχ να κάνει ένα ακόμα βήμα κατά το Ισραήλ, ακόμα και με τίμημα την έναρξη ενός πολέμου πλήρους κλίμακας. SOS είναι αυτό, σημαίνει ότι θέλουν να ασκήσουν πίεση στο Ισραήλ για να μην επιτεθεί στη Ράφα. Το ίδιο μπορούμε να πούμε και για το εξής. Η Ισλαμική αντίσταση του Ιράκ εξαπέλυσε ξανά μη επανδρομένα αεροσκάφη και κτύπησε, λέει, με ντρόν τη βάση Ομπντά του Ισραηλινού στρατού. Άρα ενεργοποιείται άλλος ένας πυρήνας του λεγόμενου άξονα της αντίστασης. Πάμε στις ΗΠΑ. Θέλουμε να βοηθήσουμε το Ισραήλ να επιτεθεί στη Χαμάς, λέει ο Λευκός Οίκος. Ο εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφαλείας του Λευκού Οίκου, ο Τζον Κίρμπι, δήλωσε ότι οι ΗΠΑ θέλουν να βοηθήσουν το Ισραήλ να επιτεθεί στη Χαμάς και ότι είναι σε εξέλιξη συνομιλίες ΗΠΑ και Ισραήλ για την επιχείρηση στη Ράφα. Ο Biden, οι Ρεπουμπλικάνοι συλλέγουν στοιχεία και άρθρα για να απευθύνουν πρόταση μομφής εναντίον του Biden επειδή ανέστειλε την αποστολή πυρομαχικών στο Ισραήλ. Η Γερμανία εξετάζει και αυτή το ενδεχόμενο να απαγορεύσει την αποστολή όπλων στο Ισραήλ μετά τη ΣΥΠΑ, δήλωσε ο Μπόριν Πιστόριος, ότι εξετάζουμε, λέει, παρόμοια μέτρα. Η Ινδία έχει συνάψει μια εμπορική συνεργασία με την Νιγηρία εκτός δολαρίου. Δηλαδή η Νιγηρία είναι πετρελαιοπαραγωγός χώρα και είπε οι 2 χώρες θα συμφωνήσουν στα τοπικά τους νομίσματα να κάνουν τις δοσοληψίες τους. Η εφημερίδα The Hill της Βοστόνης έχει ένα άρθρο που λέει ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής επενδύουν στην Ουκρανία, αλλά στην ουσία επενδύουν στην αποτυχία, στην ουκρανική αποτυχία. Λέει ένα ολόκληρο κατεβατό. Μέχρι τις αρχές του 25 οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Ουκρανία μπορεί να βρίσκονται στα πρόθυρα της ήττας και αναφέρει 2 σενάρια. Αν κερδίσει ο Τραμπ, είτε θα συνεχίσει στην ίδια γραμμή, είτε θα εμπλακεί ακόμα περισσότερο στην Ουκρανία, ασχέτως του τι λέει. Οι ΗΠΑ θα ανακοινώσουν νέες αποστολές βοήθειας στην Ουκρανία τις επόμενες εβδομάδες, δήλωσε εκπρόσωπος του State Department σε ενημέρωση. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε ως εταίροι είναι να τους υποστηρίξουμε στρατιωτικά και οικονομικά και το πιο σημαντικό να τους κάνουμε να σταθούν και πάλι στα πόδια τους. Μπορώ να σας διαβεβαιώσω ότι θα γίνουν περισσότερες ανακοινώσεις τις επόμενες εβδομάδες. Ο Μπλίνκεν αναμένεται να υποβάλει στο Κογκρέσο πιθανότατα σήμερα μία άκρως επικριτική έκθεση για τη συμπεριφορά του Ισραήλ στη Γάζα, η οποία παρόλα αυτά δεν θα καταλήγει στο συμπέρασμα ότι έχει παραβιάσει τους όρους για τη χρήση των αμερικανικών όπλων, ανέφερε χθες το Axios. Ντόναλντ Τραμπ. Καταρχάς είχαμε τη δίκη Τραμπ, συνεχίστηκε. Οι συνήγοροι του Τραμπ με βάση δημοσιεύματα έφεραν σε πολύ δύσκολη, καλά αυτοί είναι μανούλες σε αυτά οι δικηγόροι, όταν κάποιος δίνει μια κατάθεση, κάθονται την καταγράφουν, το βράδυ κάνουν ανάλυση, λένε εδώ θα χτυπήσουμε, εδώ θα χτυπήσουμε, εδώ θα χτυπήσουμε και θα βγάλουμε αναξιόπιστη, θα εντοπίσουμε αντιφάσεις, θα την χτυπήσουμε και θα αποδείξουμε ότι είναι αναξιόπιστη. Αυτό έκανα στην Stormy Daniels, στη δίκη του Τραμπ, επαναλαμβάνω με βάση αμερικανικά δημοσιεύματα. Ο Τραμπ λέει ότι θα ακυρώσω όλους τους νόμους του Biden, ο οποίος αναστέλει τις άδειες για υγροποιημένο αέριο, για εξαγωγές υγροποιημένου αερίου, που αυτό έχει πλήξει τις ενεργειακές εταιρείες. Εγώ λέει θα σας δώσω κι άλλες άδειες, αρκείται να μου δώσετε $1 δισεκατομμύριο βοήθεια για τον προεκλογικό αγώνα. Και
η πλευρά του δεν πιστεύει στην κλιματική αλλαγή και δεν πιστεύει σε όλο αυτό το αφήγημα που δόθηκαν πολλά λεφτά να παίρνουν όλοι ηλεκτρικά αυτοκίνητα, ότι αυτό δεν μπορεί να γίνει, πλήττεται οικονομικά η Αμερική. Εν πάση περιπτώσει, αυτό το ζήτημα είναι αυτές τις μέρες ένα θέμα στο οποίο συγκρούονται τα δύο προεκλογικά επιτελεία. Να πάμε στο τελευταίο μας θέμα. Οι ουκρανικές δυνάμεις είναι προετοιμασμένες για μια νέα ρωσική χερσαία επίθεση στα σύνορα της περιοχής του Χαρκόβου, δήλωσε ο Ζελένσκι. Η Ουκρανία τους αντιμετώπισε εκεί με στρατεύματα, με ταξιαρχίες και πυροβολικό, δήλωσε ο Ζελένσκι σε συνέντευξη τύπου, προσθέτοντας ότι η Ρωσία μπορεί να στείλει περισσότερα στρατεύματα για να στηρίξει την επίθεση και την προέλασή της. Όλοι περιμένουν ότι θα γίνει, είδα μερικά βίντεο, καταιγισμός πυρών πυροβολικού, που αυτό προηγείται μιας επίθεσης. Ότι θα κάνουν επίθεση, να καταλάβουμε, το Χάρκοβο δεν είναι εύκολο εγχείρημα. Οι ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας παραδέχονται ότι ρωσικά στρατεύματα εισέβαλαν στην πόλη Κρασνογκόροβκα, σύμφωνα με το Newsweek. Σύμφωνα λοιπόν με τις Ουκρανικές δυνάμεις, τα ρωσικά στρατεύματα έχουν εισχωρήσει στην Κρασνοχόροβκα, μία από τις βασικές πόλεις στην περιοχή του Ντονέτσκ, και συνεχίζουν να προελάβουν. Ο Αντόνοφ, ο οποίος είναι πρέσβης των ΗΠΑ, της Ρωσίας της ΗΠΑ, λέει ότι η Δύση μετέτρεψε την Ουκρανία σε ένα εργαστήριο διαγραφής της ιστορίας. Οι αντίπαλοι της Ρωσίας επανεκπαίδευσαν μια ολόκληρη γενιά, την ανάγκασαν να απαρνηθεί τις ρίζες της. Η Δύση καταβάλει αυξανόμενες προσπάθειες για να αλλάξει την ιστορία των γεγονότων του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Δυτικοί ψευδοερευνητές βάζουν τη Σοβιετική Ένωση στο ίδιο καλάθι με τη Γερμανία του Χίτλερ, εξισώνουν θύματα και εκτελεστές, καταστρέφουν μνημεία, κλεβάζουν τους τάφους των στρατιωτών και αξιωματικοί που έδωσαν τη ζωή τους στον αγώνα, και αξιωματικών που έδωσαν τη ζωή τους στον αγώνα για την ειρήνη κτλ. Η Μόσχα χτίζει βάσεις αναγνωριστικές στις Κουρίλες, και αυτό είναι, πέραν το ότι αυτές οι βάσεις είναι χρήσιμες για να κατοπτεύουν την περιοχή της Βόρειας Ιαπωνίας και την ευρύτερη περιοχή, είναι και μια απάντηση στην πολιτική της Ιαπωνίας να στηρίξει την Ουκρανία. Ο Κάμινγκς ήταν σύμβουλος του Μπόρις Τζόνσον και λέει ότι η Δύση έκανε κακό στον εαυτό της υποστηρίζοντας την Ουκρανία. Επέκρινε δρυμύτητα τις πολιτικές του Ζελένσκι και είπε ότι οι κυρώσεις είχαν ισχυρότερο αντίκτυπο στην ίδια τη Δύση παρά στη Μόσχα. Ο πόλεμος ενισχύει μόνο τις σχέσεις μεταξύ Ρωσίας και Κίνας. Πόσο καιρό τα λέμε εμείς εδώ. Απόδειξη. Ο ρωσοκινεζικός εμπορικός ζύρος το τετράμινο Ιανουαρίου-Απριλίου 2024 έφτασε τα 76,58 δισεκατομμύρια δολάρια, σημειώνοντας αύξηση σε σχέση με το αντίστοιχο περσινό τετράμινο 4,7%. Η Ρωσία, το Ιράν και η Κίνα ανέβασαν το επίπεδο της εταιρικής τους σχέσης σε στρατηγική σχέση. Ποιος τα έκανε αυτά? Δημιούργημα της Δύσης είναι. Στη Βενετία συναντήθηκαν σήμερα οι Υπουργοί Δικαιοσύνης της ομάδας των 7 ισχυροτέρων, πλουσιότερων χωρών στον κόσμο και συζήτησαν το ζήτημα της διαφθοράς στην Ουκρανία. Πώς δηλαδή τα χρήματα που θα δώσουμε τώρα, αλλά και στην μεταπολεμική Ουκρανία που θα ανοικοδομηθεί, πώς αυτά τα χρήματα θα πιάσουν τόπο και δεν θα πάνε σε διαφθαρμένους. Ότι έχουν κάνει σχέδια, έχουν δώσει, λέει, και οδηγίες στο Ζελένσκι και προειδοποιήσεις. Είχαμε πάλι μία φωτιά σε ένα διελιστήριο, επίθεση ουκρανική. Λέγεται ότι αξιωματούχος του ΝΑΤΟ υπολογίζει ότι από την αρχή της χρονιάς το παραγωγικό δυναμικό ως προς τη διείληση καυσίμων στη Ρωσία έχει μειωθεί κατά 15% λόγω των επιθέσεων των Ουκρανών. Το έχουμε πει αυτό, το έχουμε επισημάνει εδώ και μήνες, ότι το 2024 θα είναι δύσκολο για τη Ρωσία. Θα υποστεί πολλά πλήγματα. Είχαμε drones που κατευθύνονταν προς τη Μόσχα και μας λέει εκεί ο δήμαρχος της Μόσχας ότι τα κατέρριψαν, και στο Μπριάνσκ το ίδιο, και ο Υπουργός Άμυνας της Γερμανίας είπε ότι θα πάρουμε 3 νέα συστήματα HIMARS, θα τα αγοράσουμε από τα αποθέματα των ΗΠΑ, θα τα πληρώσουμε και θα τα δώσουμε στην Ουκρανία.
Επίσης, η ανταεροπορική άμυνα της Ουκρανίας κατέστρεψε 10 μη επανδρομένα αεροσκάφη που εξαπολύθηκαν από τις ένοπλες δυνάμεις της Ρωσίας στη διάρκεια της νύχτας, ανέφερε η Ουκρανική πολεμική αεροπορία. Στόχος ήταν το Χάρκοβο και πάλι. Και εδώ πάλι έχει ζουμί. Ρωσία και Λευκορωσία ξεκινούν τις κοινές προετοιμασίες για τη διεξαγωγή ασκήσεων με εξάσκηση στη χρήση τακτικών πυρηνικών όπλων. Όπως μετέδωσε σήμερα το ειδησεογραφικό πρακτορείο Interfax, ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν είπε ότι οι ένοπλες δυνάμεις της Ρωσίας και της Λευκορωσίας άρχισαν τις κοινές προετοιμασίες για τη διεξαγωγή γυμνασίων με άσκηση στη χρήση τακτικών πυρηνικών όπλων. Ο Ζελένσκι αντικατέστησε δεύτερη φορά μέσα σε 6-7 μήνες τον διοικητή των ειδικών δυνάμεων. Επίσης ξύλωσε και τον επικεφαλής της κρατικής φρουράς, είναι η φρουρά δηλαδή που η ασφάλεια υψηλών προσώπων ας πούμε, μετά τις αποκαλύψεις ότι 2 συνταγματάρχες που ήταν σε αυτή την υπηρεσία είχαν στρατολογηθεί από τους Ρώσους για να δολοφονήσουν και τον Ζελένσκι και τον διοικητή της Υπηρεσίας Πληροφοριών της Ουκρανίας και της Υπηρεσίας Στρατιωτικών Πληροφοριών της Ουκρανίας. Ο Πεσκόβ δήλωσε ότι μετά από συνάντηση Πούτιν-Πασινιάν η Ρωσία αποφάσισε να αποσύρει. Ήταν ένας φίλος που ήθελε να με χαιρετήσει, τι να κάνουμε παιδιά. Λοιπόν, αποφάσισαν να αποσύρει η Ρωσία τις δυνάμεις, είχαν και συνοροφύλακες, τις απέσυρε από την Αρμενία, η οποία Ρωσία είχε αποσύρει και 2.000 στρατιώτες ειρηνευτική δύναμη από το Ναγκόρνο Καραμπάχ μετά την. Τέλος, υπάρχουν επεισόδια μεταξύ διαδηλωτών και Ταλιμπάν στο Αφγανιστάν. Έχουμε νεκρούς και από τις δύο πλευρές. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε απόψε. Να είστε όλες και όλοι καλά. Εύχομαι ένα καλό Σαββατοκύριακο. Θα είμαστε εδώ πάλι το Σαββατοκύριακο πρώτα Θεός. Λοιπόν, καλή νύχτα.